Σήμερα θα επικεντρωθούμε σε λέξεις και φράσεις που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να χαιρετήσετε κάποιον στα ελληνικά όταν τον συναντάτε. Είναι οι λέξεις ναι και όχι. Θα σας παρουσιάσω τις πιο συνηθισμένες απαντήσεις που μπορούμε να δώσουμε σε κάποιον όταν μας κάνει τέτοιου τύπου ερωτήσεις. Δεν θα του πούμε κάνεις λάθος, αλλά θα πούμε κάνετε λάθος. Πως το μάθημα αυτό θα σας βοηθήσει να αναπτύξετε και να αποκτήσετε δεξιότητες ακουστικές, δεξιότητες προφοράς, δεξιότητες επικοινωνίας και δεξιότητες λεξιλογίου.